Σήμερα, από ό,τι είδες και από τον τίτλο, θα σας πω πώς μπορείς εσύ να κάνεις σούζα με οποιοδήποτε μηχανάκι. Μετά από λίγο θα συνηθίσεις να το πιέσεις. Καλησπέρα παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε όλοι μια χαρά. Σήμερα που λέτε μάγκες, όπως είδατε και από το τίτλο, θα κάνουμε ένα βίντεο διαφορετικό. Δεν έχουμε ξανακάνει τέτοιο είδους βίντεο. Σήμερα θα πάμε που λέτε να μάθετε, να σας μάθω βασικά, πώς να κάνετε σούζα με μηχανάκι. Από εκεί και πέρα έχω πολλά να σας πω. Πριν πάμε στο σημείο, βασικά θα πάμε πρώτα στο σημείο. Κατά τη διάρκεια θα σας πω δύο πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρετε. Με έχουν χέσει κιόλας εδώ πέρα. Και οκ. Ας φύγουμε λίγο από εδώ για να μην, γιατί δεν γουστάρω να ακούγουμε ενώ κάνω βίντεο. Λοιπόν, το κράνος το έχω στο χέρι για να πάω λίγο πιο δίπλα. Θα πάμε σιγά, προσεκτικά και έχω να σας πω. Λοιπόν, σήμερα από ό,τι είδες και από τον τίτλο, θα σας πω πώς μπορείς εσύ, αυτή που βλέπεις το βίντεο, να κάνεις σούζα με οποιοδήποτε μηχανάκι. Πριν αρχίσω όμως να σας πω ένα μεγάλο συγγνώμη που έχω να ανεβάσω τόσο καιρό βίντεο. Ο λόγος είναι ότι τρίτη ηλικίου φέτος, φροντιστήρια πολλά. Έχω στόπ αλλά με έχει σταματήσει, εντάξει. Φροντιστήρια πάρα πολλά. Χρόνος 0, προπονήσεις με την μπάλα, καταλαβαίνετε. Θέλω να σας πω δύο πράγματα για τα μηχανάκια γενικά. Ξέρω ότι το κοινό μου είναι περισσότερο παιδιά. Και όταν λέω παιδιά, από 10 χρονών με βλέπουνε μέχρι 20 με βλέπουνε. Πολλοί είναι στην ηλικία μου που βλέπετε αυτή τη στιγμή το βίντεο. Πολλοί είστε 16, 17, 18, 20. Αυτό δεν το περίμενα. Ride out με cross. Για άλλο πράγμα αρχίσαμε το βίντεο. Θα τους έπαιρνα από πίσω, αλλά θα πάει στο χωματόδρομο. Λοιπόν, αυτό που έχω να πω και με διέκοψαν ένα cross. Έκανα και εγώ μια βαριά εκεί πέρα, τέλος πάντων έκανα δύο παντούλες. Είναι ότι οι μαγικές με το μηχανάκι δεν είναι καθόλου σωστές. Δεν είναι για μαγιά. Δεν είναι μαγιά καταρχάς αυτό. Δεν είναι. Είναι μια μαγιά και μισή. Και η σούζα και η πάντα. Το καλύτερο είναι να πηγαίνεις χαλαρά στον προορισμό σου, με το κρανάκι σου, με οποιοδήποτε άλλο εξοπλισμό μπορεί να διαθέτεις. Είτε είναι αυτό επιγονατίδες, καλά, οτιδήποτε γάντια, οτιδήποτε παραπάνω είναι καλό. Από εκεί και πέρα να σας πω ότι σε αυτό το βίντεο ό,τι σας δείξω θα σας παρακάλαγα βασικά να μην το δοκιμάσετε. Άμα θέλετε να το δοκιμάσετε, δεν νιώθω καθόλου άνετα που κάνω ένα τέτοιο βίντεο, διότι ξέρω ότι είστε αρκετοί που είστε μικροί και δεν θέλω να σας προωθήσω κάτι τέτοιο, να κάνετε
κόσμος πάντα. Και τι να πω, εντάξει, νομίζω πρέπει να αρχίσουμε. Πρώτα απ' όλα, να φορέσουμε και το κράνος. Έχει σχέση το μηχανάκι. Άλλο μηχανάκι είναι το C50 με το GLX και άλλο μηχανάκι είναι αυτό που έχω εγώ, το CMVF και το Honda GTR. Στο ένα, στο GLX και το C50 χρειάζεται πιο πολύ τεχνική. Έρχεται αμάξι, διότι δεν έχει δύναμη. Ενώ αυτό χρειάζεται και τεχνική, αλλά έχει και γκάζι ώστε να σηκωθεί μόνο του. Λοιπόν, βλέπετε έχουμε έρθει σε μία λάνα με το κρανάκι μας. Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να μάθετε σούζα με λίγα χιλιόμετρα. Γύρω στα 15 χιλιόμετρα, εδώ 20 με 15 χιλιόμετρα. Το tip είναι το σώμα σου, να βάλεις σωστά το σώμα σου. Δηλαδή όταν πας να το σηκώσεις, να κάνεις μια κίνηση μπροστά και μετά πίσω. Δεν θα τραβήξεις το τιμόνι, απλά η κίνηση αυτή έχει σχέση. Μην κάθεσαι πάρα πολύ μπροστά, δεν θα σηκωθεί. Κάτσε γενικά στη μέση. Τώρα στο GLX σε 50 μπορείς να κάνεις έτσι, να το τραβήξεις λίγο και να σηκωθεί. Πάλι έρχονται αμάξι. Που λέτε με Δευτέρα, μπορείτε και με Πρώτη να μάθετε το βασικό. Το πρώτο απ' όλα είναι με Πρώτη. Λίγο συμπλέκτη, περίπου εδώ είναι η ροπή, 4.000 στροφές. Ίσα από συμπλέκτη. Αυτό είναι το α και το μέγα να μάθετε. Το φρένο. Είδατε τώρα το σήκωσα με Πρώτη, έτσι να το πάω σε σημείο και να πατάω αρκετές φορές το φρένο. Οπότε, κάτσε σταματήσουμε εδώ. Προτείνω πρώτο tip να το σηκώσεις με Πρώτη, με λίγα χιλιόμετρα, μέχρι ένα συγκεκριμένο σημείο, όχι πολύ ψηλά, μέχρι περίπου, γιατί εγώ το σήκωσα αρκετά ψηλά, να το σηκώσεις μέχρι μέχρι εκεί. Να το σηκώσεις λίγο έτσι και να το ρίχνεις με φρένο. Το σηκώνεις μέχρι ένα σημείο και πατάς φρένο. Αυτό άμα το κάνεις αρκετές φορές, μετά από λίγο θα το βρεις. Άμα το σηκώνεις με δευτερούλα, π.χ. με Πρώτη, 20-25 χιλιόμετρα, να το βλέπετε. Πρώτο τι με λίγα λόγια είναι μπροστά σώμα, συμπλεκτάρισμα πίσω, μπροστά πίσω. Να το σηκώσεις και με το που φτάσεις στο σημείο να πατάς το φρένο. Αυτό να το κάνεις συνέχεια ώστε να μάθεις το φρένο. Μετά από λίγο, αφού θα έχεις συνηθίσει το φρένο και θα το βλέπεις, θα πηγαίνει μόνο του, κάπως έτσι. Το βλέπετε ότι πατάω. Παίζω επίτηδες με τον γκάζι ώστε να πάει ψηλά για να παίζω συνέχεια με το φρένο. Βλέπετε ότι το μηχανάκι πάει πάνω κάτω. Έτσι, άμα μπορείς και το κάνεις αυτό, σημαίνει ότι είσαι σε καλό δρόμο. Μετά από εκεί παίζει ρόλο το σώμα σου, να μην φοβηθείς να πέσεις πίσω. Άμα φοβηθείς θα πέσεις. Με το που δεις ότι πάει ψηλά το μηχανάκι, κατευθείαν φρένο. Οπότε μετά από λίγο θα συνηθίσεις και να το πηγαίνεις έτσι. Και θα το πηγαίνεις πορεία. Δεν θα πω καν στον κόπο να σας πω για την αλλαγή ταχύτητας. Άναψε το ABS.
τη βρείτε από μόνοι σας πιο μετά, αφού συνηθίσετε να κάνετε σούζο με μία ακριβώς ταχύτητα, να το πηγαίνετε στο σημείο, στο balance point και να πατάτε φρένο. Οπότε, πρώτο είναι το σώμα μπροστά-πίσω. Μπροστά-πίσω. Σαν τις μπουκάλες, να κάνεις λίγο σαν τις μπουκάλες έτσι και να το σηκώνετε. Π.χ. τραβηχτό, κοιτάξτε. Πρέπει να σηκωθώ εγώ για να το πήγα στο balance point, δεν το πήγα ψηλά, το πήγα στο balance point. Βέβαια τα GLX 850 δεν ανεβάζουν έτσι χιλιόμετρα. Εντάξει, αυτό είναι και 185 γενικά. Θα κάνετε ένα like, μια εγγραφή, ένα share και θα τα πούμε. Ένα follow στο Instagram βέβαια, σε έρχεται από όλα Γιώργος. Και έρχεται κι άλλο motovlog σύντομα. Καλή συνέχεια σε όλους.